Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Η Ελλάδα είναι το όραμα. Από το λαό, με το λαό, για το λαό. Παιδιά, το αργοπορήσαμε. Ποιο αργοπορήσαμε? Να του ρίξουμε κανένα φάσκελο. Άντε παιδιά, όλοι μαζί με το 3, 1, 2, 3. Μπράβο. Και τώρα δεν μου λέτε ρε παιδιά, αφού είναι τέτοιος που είναι αυτός ο Γρουσούρης τέλος πάντων, γιατί τον ψηφίσατε? Ένα λέγαμε, από τον τόπο μας είναι, σπουδασμένος είναι. Και την άλλη φορά που ήρθε κάτω και μίλησε, όπως εμάθαμε καλά τα. Οι δικοί του μας τάξανε λαγούς με πετραχίλια. Ψηφίστε μαυρογιαλούρο μας λέγανε, τον άνθρωπο το δικό σας, το μεγαλύτερο τζάκι του τόπου σας και σε 2 μήνες θα το έχετε το γιοφύρι. Έτσι? Έτσι μάλιστα. Δάνεια είπανε πως θα μας δώσουν για να γλιτώσουμε από τους τοκογλύφους που μας τρώνε το μεδούλι. Γιατρούς μας είπανε, φάρμακα μας είπανε και τι δεν μας είπανε. Κι όσο τα δες εσύ κύριε Ντάντι μου, άλλο τόσο τα δαμε κι εμείς. Μας μείνανε μόνο τα ωραία τα λόγια. Λόγια, λόγια. Να φαν κικότες. Και τώρα, για να έρχεται αυτός, πιάνει πόρτα για το χειμώνα. Δεν σου λέει, άμα ξανάρθουν εκλογές, να τους έχω του μπάρι τους παλιοχωριαταραίους. Ναι, έτσι είναι. Εγώ σου λέω. Την έχουμε μάθει όμως τώρα πια τη μηχανή. Δεν μας του παίρνει πια με τα ωραία τα λόγια. Ήρθες κύριε, σε πιστέψαμε, σε ψηφίσαμε, μας κορόιδεψες. Με τι μούτρα ξανάρχισε τώρα και ζητά να σε ξαναψηφίσουμε? Μαύρο. Μαύρο. Μαύρο δαγκωτό. Και δαγκωτό.